κύριε Φέδωνο, δύο λόγια ως τελικό μήνυμα παρακαλώ. Αυτό το οποίο θα ήθελα να πω, κύριε Ποταμή, στους συνδημότες μας είναι να πάνε στις κάλπες, να μην επιλέξουν την αποχή και να πάνε να διαλέξουν όποιον με αυστηρό κριτήριο και όχι με τους παλαιούς τρόπους που γίνεται η επιλογή, αλλά με αυστηρά ποιοτικά κριτήρια να διαλέξουν αυτόν που πιστεύουν ότι τους επόμενους 23 μήνες, όπου η Πάφος πρέπει να ετοιμαστεί για το Πάφος 2017, να γίνει κάθαρση και εξυγίαση, να κρίνουν ποιος έχει, κατά την άποψή μου, την εμπειρία, την εντιμότητα και την αποφασιστικότητα να πάρει αποφάσεις, να κάνει ρήξεις με το παρελθόν, να διεκδικήσει αποτελεσματικά από το κράτος και την κυβέρνηση πόρους και έργα για να μπορέσει αυτή η πόλη, καθαρή και απαλλαγμένη από σκάνδαλα και διαφθορά, να επανεκκινήσει η οικονομία της και να καταστεί και πάλι μια πόλη προόδου και ανάπτυξης που στο τέλος της ημέρας τους καρπούς αυτούς να τους απολαμβάνει και να είναι ως ανταπόδοση στον κάθε δημότη, στον κάθε πολίτη αυτής της πόλης. Κύριε Βασιλιάδη, κλείνουμε μαζί σας.